δεν θα το μάθεις. Αυτό είναι νερό, πέρα από τα πόδια μπροστά σου. Αυτό το κάνει. Όπα, όπα. Κράτο! Κάτσε κάτω την μπάρα! Έλα, τραβάω! Μην τα αφήνετε ρε μαλάκες! Βάλτε κάτω και πάτα πάνω και κάτω εκεί ρε. Τώρα τι αγχώνεσαι ποτάκι. Ποτάκι έχει. Δεν χαράει τα αγχώνεσαι. Γεια ρε! Γεια σου μπάτσι! Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω. God damn it! God damn it! What the fuck is doing here, μου έλεγε ο Πατσίνο. Την άλλη δεν δεν κρατάει κανένας παλάκια. Έλα ρε. Κάτσε τώρα γιατί πλάκα θα φύγει και η άλλη να πούμε. Άκου τον Πάριο, θα με θυμηθείς. Έλα τραγουδάμε. Έλα! Το πούτο μου ρε. Ρίξτε ρε πούτσι. Δεν φοβόμαστε ρε. Ρε ό,τι δεν σε σκοτώνει δεν σε κάνει ρε πιο δυνατό ρε. Εντάξει καμία φορά το μεσημέρι για το κούστινο βραδινό. Θα αναρωτάω για το προηγούμενο. Κάποιος που πει πάλι στήγες μαλακίες και πήγε πες. Σταμάτα ρε το κάνω. Θα έρθουνε στιγμές δάκρυα και υδρότες. Άκου. Έλα, τελειώνουμε. Θέλω να πάω και από τώρα μαλάκες, γαμώ την κολόνια μου, γαμώ. Μαλάκα, ξέπλυνη κολόνια μου σου λέω. One touch. Αυτό είναι κάμπινγκ, μαλάκα. Πες το. Αυτό είναι κάμπινγκ, όχι τα ξενέρωτα τα περσινά. Δεν μου λες, από μικρός το έχεις το κάμπινγκ. Δηλαδή κακό είναι. Κακό είναι γαμώ την Παναγία, του ξεκολιάρι. Άκου τι λέει τώρα. Goddammit. Τον Τίνο το ξέρετε, ο Τίνος. Κάτω από τη σέτα. Ο Τίνος είναι στο δεύτερο πάσα. Τέλειο. Κάτσε να φέρω και τα νερά. Τέλειο, στα πλήκτρα και κάπου και στις κέντες. Καλαγιώτη. Τα γυαλιά του ψάχνει βέβαια. Δεν θα τα βρεις, μην αγχώνεσαι, το λέω να το ξέρεις. Σκόνη και πέρπαινε. Βλέπω για κανένα πεντάλεπτο να μιλάς ακόμα μετά. Από πού πριν τώρα αυτό τώρα μαλάκα. Δεν έκλεισε. Τι θα κάνει. Είναι μπροστά ρε μαλάκα αυτό εδώ πέρα κλειστό έτσι. Είσαι κλείσιμο, δεν με σταμάτησε να γράφει. Τόση ώρα το είχα κλειστό. Δεν πειράζει, τα ξύγες σου, γράφει όμως, δεν θα γίνει. Το νούμερο είναι πάνω, Βαγγέλης. Παιδάκια τέλειο. Τέλειο. Τώρα έχει ψηφαριά τρελή. Είστε τρελοί ρε, είστε τρελοί. Γέλια δεν τέλειωσε καθόλου. Να σου πω, η σακούλα με τα χοντρά φτηνιά. Πράβαση.